Ήτανε 2004, ένα βράδυ. Μία και κάτι λοιπόν, και βρίσκεται έξω από το σταθμό. Πάντα προσέχοντας γύρω, κανένα πρόβλημα ως εδώ. Είναι πίσω ραντεβού που έχει με την ιστορία. Η καφάτζα ανοιχτή για ακόμα μια αλητία. Για ένα χολκάρ που έχει στο νου του καιρό. Είχε τσεκάρει το yard και είδε πως είναι εφικτό. Έτσι χώνεται, πάντα με μάτια ανοιχτά, πάντα με γρήγορες κινήσεις. Στην σκάλα ανεβαίνει, έτσι πρέπει να αρχίσεις. Γύρω όλα σωστά, άμα το τρέξουνε γασόνια, τυχάκι και άντε γεια. Ξεκινάει λοιπόν, γράφει στο δεξί το χέρι και φεύγει το γέμισμα. Αγχωμένος του ψηλιάστηκε καμιά φορά, δεν ξέρεις μα το διαισθάνεσαι. Όταν μάτια πέφτουν πάνω σου και τότε ψιλοχάνεσαι. Μα ήταν ήδη αργά, 4 τύποι σκάνε δίπλα το εντελώς ξαφνικά. Δεν πρόλαβε να καταλάβει, μα δεν πρόλαβε να δει. Και ο ένας φωνάζει αστυνομία ρε μουνί. Έμοιαζε με καρφωτή, μα σιγουρεύτηκε όταν άκουσε τον μπάτσο να λέει στο CD κάτι φίλοι του παλιοί. 98, μια νέα κλίκα πιτσιρικάδων μαφιάδων που ψάχναν κονέ. Ναι, κάτι παραπάνω από bombing στην πόλη. Το γνωρίζαν στο θυσίο, στο φεστ. Στην αρχή σαν θαυμαστές, τους πήρα από κοντά. Σιγά σιγά τους έβαζες σε νέες καταστροφές. Σαν δάσκαλους μαθαίνοντας καβάτες που δεν πρέπει να κάψουν. Από που μπαίνουν να μην βγαίνουν, να πετάν πέτρες σαν παίζει να τους αρπάξουν. Ή να κρύβονται σε trust streams όταν σκάνω σε τζίδες. Πέρα το θέμα παρέα δεν είχε συμφέρον. Τους είχε για βλάκες 15χρονους για τις δουλειές του. Όπως χίλιες κάμερες και φωτογραφίες που λες με συνεργασίες. Είχε γαμίσει μηχανές, εμπειρός μα χωρίς φιλίες πολλές. Τους έψινε για μια καινούρια να σκάσουνε ραντεβού. Να γαμίσουνε μια καινούρια κούκλα το λοιπόν. Την ίδια νύχτα τρύπωσαν απ' την κομπόλ. Σαν ποντίκια στις κινήσεις, σαν σκορχή στις ενισχύσεις. Όλοι με full face, τσάντες γεμάτες κάνς. 3 παράθυρα κομμάτι, το πλάνο και κάνα τραπ. Βήματα γρήγορα, βήματα σταθερά με μοντάνα ισπανικά. Στο μυαλό τους η πιθανότητα για πέσιμο απλά για εξηγήσεις αργά. Οι 3 τα πάνελς μπροστά, ένας Σιτσίλιας, άλλος Φώτος. Μοιάζει τέλεια δουλειά και τελικά η μηχανή γεμίζει χρώμα. Το μόνο που έχει μείνει λίγα highlights ακόμα. Ήτανε σφύριγμα, φόβος και αδρεναλίνη. Πιτσιρικάδες εκτελούν οδηγίες και ό,τι γίνει 3 σε trust train. 2 μέσα από το ποτίχο, μόνο φωνές από γουρούνια. Κι όλοι θα σε πετύχω. Μόνο ένα κυριεύει ο φόβος και τα έχει χάσει. Τα πόδια στην πλάτη μα από παντού σκάνε μπάτσι. Πέσε κάτω! Οκ, εντάξει, ένας για να το ψάξει. Κάνει άλλη ρε που σπάρα το να τα ξεράσει. Η πρόταση του μπάτσου ήτανε με την πλήρωση άδικα. Εμάς τους δίνεις, συμπληρώνεις γαμισιάδικα. 2 μέρες μετά γίνανε 5 συλλήψεις. Ξυλώθηκαν σκληροί φωτογραφίες για αποδείξεις. Μια θήκη χωρίς άλοθη. Φώτος για πιστήριο. Πιτσιρικάδες 6 χρόνια στα αναμορφωτήριο. 6 δύσκολα χρόνια, 15χρονη αντίθεση. Πάντα μες στο μυαλό τους η δίψα τους για εκδίκηση. Χωρίς εμπιστοσύνη δεν ψάχνουνε πια γιατί. Οδόντα αντιοδόντος, καρφωτή στην καρφωτή.